Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δούμε όλα μου τα βίντεο ένα-ένα. Και να τα μισό να μπω. Ωραία, αρχίζουμε από αυτό εδώ σας ευχαριστώ που το οποίο φτάσουμε τις 300 εγγραφές. Το όνειρό μου είναι τα 10k. Αν το ξέρετε. Ωραία. Αυτό εδώ είναι το πιο αστείο με τα γυαλιά μου και το μάγκετ μου γέλο. Είναι cringe. Εδώ φτάνει στο που μας έστειλε σχόλιο. Το χέρι μου έκανε like. Αυτό εδώ. Δεν θα τα δείξω όλα τα βίντεο γιατί δεν μπορώ 20 λεπτάκια. Δηλαδή άντε το πολύ 19 λεπτά. Me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Yo necesito. ¿Qué voy a hacer? Necesito. ¿Qué voy a hacer? Θα το δούμε αυτό πολλές φορές. Con mi corazón. Como me gustas tú. Me gusta correr. Me gustas tú. Me gusta la lluvia. Me gustas tú. Me gustas tú. Me gusta la hermana. Me gustas tú. Μεγάλο βίντεο. Sorry. Θα δούμε το... Αυτό εδώ είναι το πιο αστείο και έχει πάρει και 33 likes. Έχει κολλήσει και δεν... Τι κάνεις, δεν είναι ωραίο! Δεν μπορώ να βγάλω άλλο βίντεο, άρα bye. Τι κάνεις!